Διαγράμματα κινητήρων, πρώτο μέρος, το θεωρητικό διάγραμμα βενζινοκινητήρα. Διάγραμμα ΠΔ. Στη θεωρητική λειτουργία τετράχρονου βενζινοκινητήρα υπάρχουν οι 4 χρόνοι και οι 5 φάσεις. Η εισαγωγή που γίνεται στο 1 μπαρ στη 1 ατμόσφαιρα και είναι ισοβαρής μεταβολή, ανοίγει η βαλβίδα εισαγωγής. Η συμπίεση που γίνεται στο 1-2, το έμβολο πηγαίνει προς το άνω νεκρό σημείο και είναι αδιαβατική μεταβολή. Η ισόχωρη μεταβολή που είναι η κάψη από το 2 στο 3, η εκτόνωση από το 3 στο 4 που είναι μια αδιαβατική μεταβολή και πάλι, και από το 4 στο 1 ισόχωρα ανοίγει η βαλβίδα εξαγωγής στο 1 μπαρ και γίνεται η εξαγωγή από το 0 έως το 1 ανοίγοντας η βαλβίδα εξαγωγής και ξανακλίνοντας το άνω νεκρό σημείο. Η μεταβολή είναι ισοβαρής. Αυτή ήταν η θεωρητική λειτουργία τετράχρονου βενζινοκινητήρα. Η παρουσίαση έγινε στα πλαίσια προγράμματος περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, επιμέλεια Μακαρίκας Γεώργιος, μαθητής του τμήματος Γ ΜΙΙΤΑ 2, σχολικό έτος 12-13, 15ο ΕΠΑΛ Θεσσαλονίκης.